Ύμνος του Άρη Βελουχιώτη. Σαν ποταμός αγριοπός, το δίκιο αναβρύει στην άχραντον εικόνα σου, γενναίε καπετάνιε. Άνοιξες θύρα φυλακής για όλους τους προδότες, τους δαίμονες του φασισμού, τους αιμοβόρους λάτρεις. Μα το αυγό της Έχιδνας που χρόνια καρτερούσε, στην άψυνθο που φόλιαζε για χρόνια ξεχασμένο, εκόλαπτε θανατικό στο όρος της Μεσούντας. Και μέρα θλίψης έρχεται από το κακό μαντάτο. Ο Βελουχιώτης έπεσε και το βουνό στενάζει. Ηφαίστειο χωρίς φωτιά, μα με φλεγόμενη καρδιά, τα παλικάρια τρέχουν για να προλάβουν το κακό τον Άρη να γλιτώσουν. Σήκω επάνω, αρχηγέ, δεν σε βαστά το χώμα. Αρματωμένος δεν μπορείς στον Άδη να κατέβεις. Τα τάρταρα σε λησμονούν, δεν θέλουν τη θωριά σου. Ακτίνα ξέχυλου φωτός, το σκότος δεν αντέχει. Τα λόγια γίναν δάκρυα και πότισαν το χώμα και ο ανθός που φύτρωσε ποτέ του δεν μαραίνει.